Λοιπόν, εδώ χάνεις, σε αυτά τα δύο. Εδώ είναι ο παπάς. Μέσα είσαι. Λοιπόν, βάζεις μια χιλιαδίτσα. Μέσα ρε μάγκα. Να δούμε τον παπά ρε παιδιά. Έγινε. Λοιπόν, πολλά βάζεις, πολλά παίρνεις. Μας πάρει και τα λεφτά ο αέρας. Λοιπόν, εδώ χάνεις. Εδώ χάνεις. Εδώ είναι ο παπάς. Λοιπόν, εδώ ο παπάς. Εκεί είναι ο παπάς. Πού είναι ο παπάς? Μεγάλε, να ο παπάς με το παπάκι του. Αντίχριστε, καταραμένε. Μυαλό δεν βάζεις. Τόσα κηρύγματα σου έχω κάνει και μυαλό δεν βάζεις. Πάλι κλέβεις μωρέ το κοσμάκι. Βρε Παπαγιώργη μου, συγγνώμη δηλαδή, δεν το ήθελα. Συγγνώμη, αφού ξέρεις τώρα, βρε Παπαγιώργη μου, να πούμε η Ανάκη, τα μωρά. Ποια μωρά βρε κολλασμένε. Αυτά που είχες εχθές στην αγκαλιά σου στα μπουζούκια και χόρευες. Να χαρώ, να χαρώ, να χαρώ, το μωρό, το μωρό, το μωρό. Παπαγιώργη, είσαι και πολύ πρώτο τσιφτετέλη. Σκάσε, αμαρτωλή Μαγδαληνή. Μέχρι πότε θα εκτορνεύεσαι στην ενορία μου? Μέχρι να ξεχρεώσω το βίντεο. Όλους λοιπόν σας καβάλισε ο σατανάς. Γιατί δεν βάζετε μυαλό? Γιατί δεν ακούτε το λόγο του Κυρίου? Δεσιμπέλ, Παπαγιώργη μου, δεσιμπέλ. Με τόσα δεσιμπέλ, όχι το λόγο του Θεού, αλλά ούτε ροκ δεν μπορούμε να ακούσουμε. Ανάθεμά σας, δεσιμπέλ! Δόξα σοι, Κύριε. Το ήξερα πως είσαι ισχυρότερος από τα δεσιμπέλ. Απλώς τελείωσε ο δίσκος. Γιατί τόσα νεύρα, Παπαγιώργη? Ο σατανάς, Μαρία, ο σατανάς. Φούντος! Έχει καβαλήσει όλο τον κόσμο. Εμένα φαίνεται με σνομπάρι. Πάψε, αμαρτωλή! Καλά, ηρέμησε. Να σου φέρω ένα ταβόρ. Δεν θέλω κάποια. Θα διαβάσω το καταλουκάνο και θα ηρεμήσω. Καλά. Στο μεταξύ όμως η μακαρονάδα θα παγώσει. Έφτιαξε μακαρονάδα. Καλά. Θα διαβάσω αργότερα το καταλουκάνο. Σιγά, Χριστιανέ μου. Σιγά θα πνιγείς. Στην υγειά σου, Παπαγιώργη Λεβέντη. Κοίτα καημένε λίγο τον εαυτό σου και μη σκοτίζεσαι. Να βάλω λίγη μουσική να τη βρούμε. Μη με κολλάζεις, αμαρτωλή. Μη με κολλάζεις. Έχω που έχω τις κοτούρες μου. Γιατί δεν μου λες τι συμβαίνει? Διαφορά, γυναίκα. Παντού διαφορά. Η ενορία μου γέμισε πόρνες, απατεώνες, κλεφρόνια και πρεζάκηδες. Πώς θα προστατεύσω τους πιστούς και τους νοικοκυρέους? Μπαρ, διορίστηκε στην αστυνομία. Μαριά μου, ως ιερέας έχω καθήκον να διαφυλάξω το ποιμνιό μου. Ο σατανάς, Μαρία, βρίσκεται πρώτον πυλών. Χτυπάει την πόρτα μας. Ήρθε. Ο σατανάς. Όχι, κύριε Μπριλάκου. Όχι. Εγώ πάω να διαβάσω το καταλουκάνο. Έτσι και μείνω θα ακούσω σημεία και τέρατα. Λάθος. Έτσι και μείνεις θα ακούσεις σημεία και κέρατα. Γυναίκες είμαστε. Δεν θα κουτσομπολεύσουμε λίγο, Παπαγιώργη? Άντε άνοιξε και κοίτα να την ξεφορτωτήσει γρήγορα. Και εσύ μην αργήσεις με το καταλουκάν. Η τηλεόραση έχει τους σκληρούς του Μαϊάμι. Δώσ' του δώσου. Αυτό είναι. Το νου σου εσύ με το που κάνεις. Έλα λεβέντες έτσι. Λοντάρια σας θέλω. Τα κλωτσιά αυτό είναι. Έμπαινε μεγάλε, έμπαινε. Αυτό είναι. Έτσι στο γοφό, δώσ' του. Καλά, δώσ' του. Αυτό είναι. Έτσι, κλωτσιά. Άμπρα. Εκεί. Έτσι. Ωραία. Το νου σας. Πρόσεχε τον, είναι ύπουλος αυτός. Αυτό. Μπράβο. Έλα μεγάλε. Το νου σου ψηλέ. Αυτό είναι. Γιώση έτσι. Δώσε. Δώσε. Πίσω. Δώσε. Τρεις-τέσσερις τέτοιους να είχα, θα σου λέω εγώ πως θα την ξεβρώμισα την ενορία μου. Επιτέλους έφυγες. Ωραία, εσύ δώσ' το χάμο. Κάτσε τώρα ευλογημένη, κάτσε το χάμο. Μη μου χρήψεις το κακράμι.
Τι κάνετε τόση ώρα, το Ιράν και κουβεντιάζετε. Δεν την ξέρεις τώρα την Πριλάκου. Πώς δεν την ξέρω, αυτή πρώτα μαθαίνει τα νέα και ύστερα η αίρεση. Δίκιο είπες, μόνο το δελτίο καιρού που δεν μου είπε. Μα τις γέφυγε φαίνεται. Ποιους κουτσομπόλευε πάλι. Τους έπιασε όλους με τη σειρά. Σύμφωνα με τον ταχυδρομικό κώδικα του καθενός. Οργανωμένα πράγματα, οργανωμένα. Ο Μπρίκογλου έπιασε τη γυναίκα του με 2 φαντάρους. Ο Πατσουράκος τη δική του με ένα τραβεστή, αλλά δεν έβγαλε μιλιά από το στόμα του, επειδή έχει μαγαζί και φοβάται μήπως βγει καμιά βρώμη. Η κόρη του Κρατσουνάκη πήγε σε κέντρο από το ξύνος. Αμά κορίτσι. Και ο Λάκης ο Αυγουλάς πηγαίνει καναβουργές και πουλάει τη λέλα της οντοχύρα. Τον άφλιο. Μα τι έπαθες, Παπαγιώργη. Διαφθορά, διαφθορά Μαρία. Έπαθες διαφθορά. Άφησε κολλασμένη, εγώ έπαθα διαφθορά. Δεν βλέπεις που κάνω το βίβλιό μου. Δεν βλέπεις που μου τους τρώει έναν ο σατανάς. Να, εμένα φαίνεται μ' άφησε για επιδόρφη. Μαριά μου, μην παίζεις με τα νεύρα μου, μην παίζεις με τα νεύρα μου. Φέρω εγώ καταλουκά. Άσε το πάρω ένα παγόρα. Ηρέμησε, Παπαγιώργη, ηρέμησε. Πώς να ηρεμήσεις, ευλογημένη. Δεν βλέπεις που ο κόσμος χάλασε. Δεν βλέπεις που η διαφορά ξέφυγε από τον υπόκοσμο και σέρνεται σαν πανούκλα παντού. Δεν το βλέπεις. Εγώ δεν βλέπω τίποτα από την ίστα. Τι ώρα είναι. Ξέρεις τι ώρα είναι. Η ώρα είναι 8. Αμά. Πού το ρολόι. Πού είναι το ρολόι, το φοράγα παιδί. Αμά το ρολόι. Πού να μου πες κάτι. Το ρολόι. Είναι ρωτήστε. Αυτό είναι το ρολόι. Παλιά μου το ρολόι έξω. Θέλω. Τίποτα. Το ρολόι. Τώρα συμβαίνει το ρολόι. Τι να γίνει, εγώ δεν το βγάζω ποτέ από το χέρι. Θα κάτσω εδώ που καθόμαστε. Τι να πω, μήπως είναι. Εδώ που καθόμαστε είναι πατήκη. Το έχασες τελικά. Ποιο το χέρι μου. Παπαγιώργη. Κολλασμένη, πού πάει ο νου σου. Εγώ το χέρι μου είναι ελεύθερο. Τι είναι αυτό που κάνεις τώρα. Αντί μου εδώ που έχασα το ρολόι μου και μου λες. Σε παρακαλώ. Έλα, προσπάθησε να θυμηθείς. Πού θα να χάσω το τρόνο. Αυτός! Αυτός το πλήψω, αντίχριστο. Τι έπαθες, Χριστιανά μου, μήκα σε τσίμπησε. Όχι, ο Μπάμπης. Ο Μπάμπης σε τσίμπησε. Τι να τσίμπησε ο Μπάμπης, τι να φάτε. Αυτός μου κλέψε το ρολόι μου, το καταλαβαίνεις. Ηρέμησε, Χριστιανέ μου, ποιος είναι αυτός ο Μπάμπης. Αυτός μεγάλη φίρμα. Πορτοφολάς, παπατζής, μπουκαδόρος και ό,τι άλλο βάλει ο νους. Είμαστε μαζί στο στρατό και από τότε προσπαθώ να τον εβάλω στον ίσιο δρόμο. Ένα ποινή σου πώς έγινε με το ρολόι. Παιδί μου, εγώ ερχόμουν και τον συνάντησα. Έπαιζε τον παπά, ο αλητήριος και έκλεβε τον κοσμάκι. Του πατάω ένα κήρυγμα και ξαφνικά μου κάνει ότι μετανοεί. Σκύβει και μου φυλάει το χέρι. Απάνω και μου σούφρωσε το ρολόι. Αχ, άτι με Μπάμπη, θα σε νιώσω άμα σε πιάσω. Έλα, ηρέμησε, να σου φέρω ένα ταβόρ. 2 ταβόρ και το καταλουκάν. Έχεις παρέα? Όχι. Πώς και έτσι πρωινός? Άσε ρε Μάγδα, έχουνε πάθει τα νεύρα. Έλα να μου πες τι συμβαίνει. Αυτό λέγεται αλκοολισμός. Ποιο, το να βουτάζω ρολόγια? Το να πίνεις πρωί-πρωί. Αφού σου λέω ρε Μάγδα, έχουνε πάθει τα νεύρα μου. Από τι? Από αυτό. Αχ, φοβάσαι μη σε πιάσουνε τύψεις. Φοβάμαι με πιάσει ο Παπαγιώργης. Καλά βρε παιδάκι μου, το ρολόι του Παπαγιώργη βρήκες να βουτήξεις. Πρέπει να μου σιορκίζομαι στο λόγο της τιμής μου. Τα χέρια μου έτσι από συνήθεια δουλέψανε μόνα του. Από το πρωί έχει λυσάξει, έχει λυσάξει. Να δεις που στο τέλος για μένα θα κοιτάει η γαμπάνα. Έλα, ηρέμησε. Πώς να ηρεμήσω ρε Μάγδα. Ξέρω έναν τρόπο. Ξέρεις εσύ κανέναν άλλο τρόπο, Παπαγιάννη? Η αλήθεια είναι πως δεν παίρνουν πια από λόγια. Και όταν δεν πίπτει λόγος, τι πίπτει, Παπαγιάννη? Ράβδος. Αλλά δεν νομίζεις, Παπαγιώργη μου, ότι αντίκειται αυτό στις αρχές μας? Αντίκειται. Αλλά ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Θέλεις δηλαδή να παραδοθούμε στο σατανά χωρίς αντίσταση?
Να παραδώσουμε την νεολαία μας στη διαφθορά. Το κεράτομα πάει σύννεφο. Η ανομαλία δίνει και παίρνει. Οι απατεώνες βαφτίστηκαν ξύπνοι. Ξύπνα, Παπαγιάννη, ξύπνα. Οι καιροί αλλάζουν ραγδαία και πρέπει να προσαρμοστούμε. Και θα προσαρμοστούμε αρχίζοντας να βαράμε. Στο κάτω-κάτω υπάρχει και αστυνομία. Μα τι να σου κάνει και ο κύριος Αρκουδέας πια. Βλέπεις, τα παιδιά της Ελλάς πιάνουν έναν κλέφτη και του φέρονται με το γάντι. Διότι λέει λόγω ανθρωπίνων δικαιωμάτων δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Λες και αυτοί που χάνουν τα υπάρχοντά τους δεν έχουν ανθρώπινα δικαιώματα. Η μοιχεία δεν αποτελεί πια ποινικό αδίκημα, Παπαγιάννη. Ενώ το φτωχαδάκι που πουλάει κουλούρια για να ζήσει σέρνεται στο αυτόφορο κάθε μέρα χωρίς να μπορεί να υπερασπίσει τον εαυτό του, οι σύγχρονοι απατεώνες φοράνε παπιόν και έχουν 5 δικηγόρους. Κάτσε μετά και εσύ να ξύνεις τα γένια σου και να νομίζεις ότι θα σώσεις τον κόσμο με τα αλληλούια. Η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται να κάνουμε κάτι περισσότερο. Ράβδος χρειάζεται, Παπαγιάννη. Φραγγέλιο, σαν και αυτό που κράταγε ο κύριος όταν έδιωξε τους εμπόρους από τον ναό. Εγώ, Παπαγιάννη, το αποφάσισα. Θα ξεβρωμίσω την ενορία μου πάση θυσία. Τι ακριβώς προτείνεις? Θα σου εξηγήσω. Θα σε πετάξω μέχρι την πιάτσα να πάρεις ταξί. Να πας στο σπίτι του Παπακωστή και μετά στο σπίτι του Παπατάσου. Εγώ θα ειδοποιήσω τον Παπαβαγγέλη. Θα τους πεις ότι τους θέλω να έρθουν στο σπίτι μου οπωσδήποτε. Και τσιμουδιάς σε κανένα. Μείνε ήσυχος, Παπαγιώργη μου, εντάξει. Άντε, οδηγείς καλά? Μην ανησυχείς. Έχω και δίπλωμα. Ωραία. Καίει πολύ αυτό? Έχεις ξανανέβει σε μηχανάκι? Όχι, όλο σε ποδήλατο. Για βγάλε το για την μπερδεύτη. Έλα. Εντάξει. Έτοιμος, καλά είσαι? Καλά είναι. Καλά τα καλά. Θα μιλήσεις, δεν θέλεις. Έτσι, μπράβο, έχεις ένα περίπτωση. Πώς να ακούσεις αυτή τη μπαταρία εδώ μέσα. Διάλογος αυτός την έχει πέσει. Πεσάκι, και αυτή με κουμπί σταματάει. Δώσ' τη μια σφαλιά να σταματήσει. Μεγάλε, μου τη σπάς. Μπαμπή, εάν δεν μιλήσεις, θα σε τσακίσω. Η διαφορά δεν θα περάσει. Εδώ και τώρα θα ξεβρωμίσουμε την περιοχή μας. Και καλά ρε Παπαγιώργη, πού σου ήρθε αυτή η ιδέα? Πολύ απλό, αδελφοί. Έχτες είδα στην τηλεόραση τους σκληρούς του Μαϊάμι. Και σκέφτηκα πως μόνο μια τέτοια ομάδα μπορεί να ξεβρωμίσει τη συνοικία μας. Ξέρω ότι όλοι σας έχετε υπηρετήσει καταδρομή στο στρατό. Γι' αυτό και σας διάλεξα. Αδελφοί, εγώ τη σκέψη μου σας την είπα. Θέλω να μιλήσετε κι εσείς τώρα. Δεν ξέρω πώς με κρίνετε. Άξιος. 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 Πολύ τολμηρή η ιδέα σου, Παπαγιώργη μου. Η εποχή μας είναι τολμηρή, Παπαγιάννη. Μα εκεί θέλω να καταλήξω. Σε μια εποχή τολμηρή χρειάζονται και οι τολμηρές ιδέες. Και εγώ, Παπαγιώργη μου, ταπεινά, πρώτος θα καταταχθώ στην ομάδα σου. Άξιος. Άξιος! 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 Εισάξε. Τι να στραβώνει, άραγε. Λοιπόν, αδελφοί, ας οργανωθούμε. Χρειαζόμαστε 2 walkie-talkie. Ένα αυτοκίνητο στα 1600 κυβικά και 2 παπάκια για να είμαστε πιο ευέλικτοι. Με συγχωρείτε, Άγιοι Πατέρες, αλλά υπάρχει κάτι επίγον. Έλα, Χρυσό μου. Ωραίο επίγον.
Εσύ στο σπίτι μου, αμαρτωλή. Sorry ρε Παπαγιώργη, ήμαρτον δηλαδή. Δεν θα ερχόμουν, αλλά είναι μεγάλη ανάγκη. Ανάγκη? Τι καθόμαστε αδέλφια? Ηρέμησε, Παπακοστή. Μ' αυτήν εδώ, εγώ έχω προηγούμενα. Αυτά δεν μας τα πες. Μη με κολλάζετε όλοι σας. Πλησίεσαι, Ανατολή. Και φρόντισε να μου πεις κάτι σημαντικό, γιατί διαφορετικά δεν γλιτώνεις από τα χέρια μου. Κι απ' τα δικά μου. Κάτω τα χέρια! Η κοπέλα είναι υπό την προστασία μου. Τώρα τη βάψαμε. Τι σημαίνει? Τι σημαίνει, παιδί μου? Λέγε, τι σημαίνει? Ο Μπάμπης. Ο Μπάμπης, αυτός ο αντίχριστος, αυτός ο κολλασμένος που μου κλέψε το ρολόι. Λέει, έμισε, μην πάθεις τίποτα. Να σου φέρω το καταλουκάρι. Τώρα θέλω το καταμπάμπι. Λέγε, Αμαρτωλή, τι έκανε πάλι αυτός ο αντίχριστος? Πέταξε. Πετάνε οι μπάμπιδες. Πού θέλω να ξέρω, μπορεί να πρόκειται για μπεκάτσα. Μα ο Παπαγιώργης μίλησε για ρολόι. Κλέβουνε οι μπεκάτσες ρολόγια. Χάσαν τα 10 λεπτά. Έτσι και δεν μιλήσει. Πάπητε πάλι τα ίδια. Πίνε ρε σάκι δώσει τις φαλιάρες θα μαθήσει. Έγινε. Διέστηση έχει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Μπάμπη, τώρα οι δυο μας. Αφεντικό, sorry. Δεν νομίζεις ότι πρέπει να του βγάλουμε το τσιρότο για να τα πει καλύτερα? Λέει, για να δούμε. Άντε και... Λέγε, Μπάμπη, που έκρυψες το πράγμα. Δουλεύεις για μένα και έπρεπε να μου δώσεις μερίδιο. Μεγάλε, αν δεν κάνω ζορίζεις, άλλος δεν έχει κάνει τη δουλειά. Ξέρεις πολύ καλά ότι όλη αυτή την περιοχή την ελέγχω εγώ. Νυχτερινά κέντρα, γυναίκες, κλεφτρόνια, όλοι δουλεύουν για πάτη μου. Ποιος είσαι εσύ ρε που δεν μου καλάσεις την πιάτσα? Ποιος είσαι? Κοίτα ρε μόνη. Να σου πω κάτι, θα σου το πω, αλλά δεν θέλω να το μάθει κανείς να μείνει μεταξύ μας. Για λέγε. Δεν την έκανα εγώ τη δουλειά! Δεν την έκανε αυτός, Παπαγιώργη μου. Άδικα τον βούτυξε ο μεγάλος. Το ξέρω γιατί ήταν μαζί μου όλη την ημέρα. Τα ακούσατε, αδελφοί? Ακούτε τι συμβαίνει γύρω μας και εμείς κοιμόμαστε? Πες μου όμως, Μαγδαληνή. Μάγδα τη λένε την κοπέλα. Μαγδαληνή, και μάλιστα μετανοούσα. Πες μου, κόρη μου, στα αλήθεια μετανοήσατε εσύ και ο Μπάμπης? Ναι, Παπαγιώργη μου. Βαρεθήκαμε το πεζοδρόμιο. Τα βρήκαμε μεταξύ μας και είπαμε να κάνουμε κάτι σαν οικογένεια. Εμπρός λοιπόν, αδελφοί. Να η ευκαιρία. Έστω και δεν είμαστε έτοιμοι, οι περιστάσεις απαιτούν άμεση δράση. Άμεση δράση. Ακούστε τις οδηγίες μου, αδελφοί. Εγώ και ο Παπακοστής θα αναλάβουμε την είσοδο. Εσύ, Παπαγιάννη, θα αναλάβεις το πίσω μέρος. Μόλις ακούσεις το σύνθημα θα ορμήσεις. Εσύ, Παπατάσου, θα πηδήσεις από το φράχτη, θα σκαρφαλώσεις το παράθυρο και θα τους ευνηδιάσεις. Παπαβαγγέλη, από την άλλη πλευρά το ίδιο εσύ. Εμπρός, αδελφοί. Δεν ακούγεται τίποτα. Λες να τον καθαρίσανε? Το Μπάμπη, δεν είσαι καλά. Αυτός είναι ικανός να τους κλέψει όλα τα ρολόγια και να την κοπανίσει μετά. Τελικά τι θα γίνει, θα μπουκάρουμε? Κάτω! Τώρα τον καθαρίζουνε. Υπερμάχο, στρατηγότα, νικητήρια, πως λυτρωθήσω, παντίνον
ευχαριστή κρύα αναγράφωση υπολύσου Θεό το και άλλος έχουσα το κράτος απροσμάχητον και το σοφιλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Μεγάλη ησυχία. Φαίνεται ο Σάκης τη σκότωσε. Ακίνητος! Πολύ αργήσανε. Σας βάλαμε και εσάς σε μπελάδες. Τι μπελάδες, έτσι κι αλλιώς ο δικός μου μπελάδες έψαχνε. Φαντάζεσαι να μου το φέρουμε κανένα σπασμένο κεφάλι και να μην ξέρω τι να τον κάνω. Έρχεται ο Παπαγιώργης. Έρχεται ή τον φέρνουνε. Να πείτε, το ξέρω εγώ είναι κλεμμένο, θα το τακτοποιήσω. Αδιόρθωτος είσαι. Προχώρα, αντίχριστε, προχώρα. Ευχαριστώ πολύ, πάντε. Προχώρα. Αδιόρθωτος. Γεια σας, γεια σας. Σε ευχαριστώ, κύριε, που μας τους επέστρεψε ζωντανούς. Μαρία, άσε τα λόγια και κρύψε τα ασημένια κοινοπήγεια. Τι λες, Χριστιανέ μου? Ξέρω πως σου λέω. Βάλε και το ρολόι σου και κλείδωσέ το στην τουλάπα. Διότι, άμα, η ομπρέλα, πού είναι η ομπρέλα, πού είναι η ομπρέλα μου? Πάρσι, βρε, πού πήγες την ομπρέλα μου? Την ομπρέλα που κρατούσε, πού την έριξε, τι άδεια έχεις? Πού είναι η ομπρέλα μου? Δεν μας, αδιόρθωτος. Μπρεσί, σε τσίρκο έχεις κάνει. Πού έμαθες βρε αυτά τα κόλπα? Θα σου δώσω καμιά στο πάτερ. Απλώς την έκλεισα. Αδιόρθωτε. Είδες πως σου λέει. Αδιόρθωτος, αδιόρθωτος. Χάρηκα, Βάπη, που σε γνώρισα. Ας τον Παπαγιώργη να λέει. Είμαι σίγουρη πως άλλαξες πραγματικά και ποτέ δεν θα ξαναβουτήξεις τίποτα. Αχ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ δεν ξέρετε πόσο χάρηκα που σας γνώρισα. Αγόρι. Άστε καλά. Πού να πάρει, οργή να πάρει. Τι έπαθες? Δεν το ήθελα. Στο λόγο της τιμής μου δεν το ήθελα. Τα χέρια πάνε μόνα τους από τον καιρό. Έτσι και ξαναλειτουργήσουμε αναρχοαυτόνομα θα τα κόψω. Ειλικρινά σας το λέω. Για τελευταία φορά ας με συγχωρήσει. Κύριε, εάν έχεις ρολόι, πρόσεχε την ώρα που θα το συγχωρείς. Εντάξει, βρε, εντάξει. Δεν μας είπες λοιπόν τι έγινε? Θρίαμος, Μαρία, θρίαμος. Χτυπήσαμε αστραπιαία. Ακόμα και σήμερα που δεν είμαστε έτοιμοι. Σκέψου τι έχει να γίνει από αύριο.
Ιαπωνέζικο. Εσένα να σου πει Ιαπωνέζικο. Σας παρακαλώ, κύριε. Τι με παρακαλείς, μοιάζουμε από αυτούς, από εκείνους από τις Μπέν. Σιωπή, αμαρτωλέ. Εγώ παπάμα αμαρτωλός, μα τι κουφά είναι αυτά που λες. Κι εγώ για συμπή ενδιαφέρον. Κι εσύ να μου πει. Καλά μη πειμένα η αγρουφίλα Καστούριο. Η Σουφουκλής τριπουτιγάνη. Στην Αθήνα πας Μίτσου, καλού κακού φορά και κανένα τσίγκινο σου βρακάκι. Άκου να μπήκε αμαρτωλός. Συγχώρεσε τον, κύριε. Τον βάρεσε η ζέστη και ονειρεύεται σόβρακα. Πουλί βουκάει. Διαμαρτύρεται για το φόρο προστιθέμενης αξίας. Μα καλά, άνθρωπε μου, θα αγοράσεις τη μηχανή ή θα παίξουμε. Όχι, κάτσε να έρθει και εκείνος τέτοιος να τη δει. Ποιος, θα έρθει μηχανικός? Όχι, θα φέρω τον Αρκουδέα. Το γράφουν και εφημερίδες. Τίποτα δεν γίνεται χωρίς τον Αρκουδέα. Καλημέρα, καλημέρα. Ευλογία, ευλογία. Για αγιασμό ήρθατε? 18 έχει ο μήνας, πάτερ μου. Όχι ευλογημένοι. Ήρθα για μηχανάκια, κατάλαβες. Βγήκανε καλά αυτά. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Ενδιαφέρομαι να έχουν σερβόφρενα. Αμάν, κοίταξε σύμπτωση, παιδί μου. Λες και τον εστέλνει ο σατανάς μπροστά μου για να με κολλάς. Πάλι αυτούνος εδώ. Μωρέ καλά με τη μένα η αγρουφίλακα στο χωριό. Στάσου βρε αντίχριστε, πού πηγαίνεις? Τι λες πρέτς, μοιάζουμε από εκείνους απ' τις Μπέν. Ας τα κομμάτια. Εμπρός. Γεια σου Παπακωστή. Όχι, δεν έχω νεότερα. Την τελευταία φορά που τον είδανε, κυνηγούσε ένα βλάχο στα κάτω πατήσια. Θα τους τσακίσω! Η περιοχή αυτή είναι δική μου! Αχ. Δεν θα αφήσω 5 παπάδες να μου χαλάσουν την πιάτα! Ναι, αλλά μας χαλάσαν τη φάτσα. Έμαθα λέει ότι όλοι είναι παλιροκατζίδες και πολύ σκληρά καρύδια. Να αφήσει τα παιδιά να προσέχουνε και στείλε από 2 μπράβους στα μπαρ που ελέγχουμε. Το κατάλαβες? Ναι. Και να ελέγξετε και τα άλλα στέκια. Χωρίς να δίνετε δικαιώματα στην αστυνομία. Το κατάλαβες, Σάκη? Ναι. Τσάκω το! Έγινε. Τι έκανε, κόπανε? Είστε Άγιοι πατέρες. Θέλετε να σας φέρω το καταλουκά? Αργή, πολύ αργή και ανησυχούμε πολύ. Μα σας είπα, τηλεφώνησε. Αν δεν τον είχε καθυστερήσει ο βλάχος, θα είχε κάνει ήδη τις προμήθειες και θα είχε τελειώσει. Ο Θεός μαζί σας. Έλα, Παπαγιώργη, ανησυχήσαμε. Μαρία, φτιάξε μου και εμένα ένα καφέ. Βλέπω κι εγώ western. Και όταν θες κάτι να μου το ζητάς ευγενικά, γιατί με πιάνει το φεμινιστικό μου. Σε παρακαλώ, Μαριά μου, θα μου φτιάξεις ένα καφεδάκι. Έτσι μάλιστα. Λοιπόν, αδελφοί, ο φεμινισμός... Έλα, Παπαγιώργη, ας το φεμινισμό και πες μας τι έγινε τώρα, άντε. Τέλειος εξοπλισμός. Walkie-talkie για να συνεννοούνται τα μέλη κάθε ομάδας μεταξύ τους. CB για να συνεννοούνται οι ομάδες με το κέντρο. Επίσης, στη διάθεσή μας για ειδικές περιπτώσεις καταδίωξης, ένα παπάκι. Και ακόμα... Πού είσαι, να το, Παπατάσο. Τον πήρε ύπνος. Με ξυπνήσατε στο καλύτερο, αμάβρε. Έλα, Παπατάσο, έλα να σου πω. Άκου να δεις. Αυτή τη στιγμή μπαίνει στο αυτοκίνητό σου μία τούρμπο 2.000 κυβικά. Έτσι, με διπλά καρμπυρατέρ. Πολύ ωραία. Μεγάλη φάση. Με τέτοια εργαλεία θα πάθουμε και την πλάκα τους οι αμαρτωλοί. Έτσι, βεβαίως. Όλα βρίσκονται στο συνεργείο του Μίτσου για να γίνουν οι κατάλληλες μετατροπές. Αδελφοί, από αύριο αρχίζουμε δράση.
Εδώ κέντρον. Διαχωριστείτε και καλύψετε τους καθορισμένους τομείς. Over. Ελήφθη Παπαγιώργη. Μεταβαίνουμε στις ευαίσθητες περιοχές για να αποτρέψουμε από του πονηρού τους αμαρτωλούς. Αμήν. Over. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Να σου φτιάξω ένα κοτέλι, μεγάλε. Όχι, δεν μου φτιάξεις τίποτα. Να πάει να μου φωνάξεις να την εκεί πάνω. Την Άνση. Ναι, την Άνση. Την έχω κινηθεί. Και αν δεν την βλέπω να κουνιέται, δεν μπορώ να σκεφτώ. Έγινε αφεντικό. Άντε μπράβο. Κοίτα ρε που θα μας κολλήσει όλους στο τέλος. Μη μου τις πας, Ρεσάκη. Τέλειωνε, σε θέλει ο μεγάλος. Εντάξει, θα τελειώσω το κομμάτι και έφτασα. Το κομμάτι. Ποιο κομμάτι? Τραντζίστορ έχει μέσα στο κεφάλι της. Τέλειωνε ρε παιδί μου. Πάμε. Φέρ' την κάτω, Ρεσάκη. Έγινε με. Άντε μπράβο, έλα γρήγορα. Βάλε προς τη μουσική. Οι παπάδες καλονούν στην περιοχή και εμένα έχει πολύ στο μυαλό μου. Άντε μπράβο. Έλα ρε παιδί μου. Έλα, βάλε προς τη μουσική. Τι είπατε και δεν χορεύει? Τελειώσαν οι μπαταρίες. Ξέρω εγώ, πάνω χόρευε. Βάζ' την εσφαλιά να ξαναπάρει μπροστά. Αυτό είναι. Ποιο? Κατάλαβα μεγάλε. Αυτή δουλεύει αυτόματα. Σταματά και ξεκινά με τη λέξη σφαλιάρα. Λέγε αντίχριστε. Αφήστε με, δεν ξέρω τίποτα. Αφού σε είδαμε τέκνον μου που έκλεψες το ρολόι. Δεν έκλεψα τίποτα. Δεν έκλεψες? Όχι. Καλά, τέκνο μου. Μπορεί να κάναμε λάθος. Πήγαινε στην ευχή του Θεού. Ευχαριστώ. Μια στιγμή, παπατάσου. Με συγχωρείς τέκνον μου. Επειδή δεν έχω ρολόι, μου λες τι ώρα είναι, σε παρακαλώ. Πολύ ευχαριστώ. Και τώρα θα δεις τι σημαίνει Αγία Ράβδος. Καλά του κάνατε, Παπαβαγγέλη. Πηγαίνετε τώρα στην κάτω πλατεία, όπου γίνεται μεγάλο ταβαντούρι. Over. Διαμαρτύρομαι, Παπαγιώργη. Εμένα, γιατί με κρατάς εκτός δράσης. Ηρέμησε, αδερφέ, ηρέμησε. Μπορεί να θέλω να σε κρατήσω για εφεδρεία. Θα χρειαστούν ενισχύσεις. Παπακοστής καλή κέντρο. Παπακοστής καλή κέντρο. Εδώ κέντρο. Λέγε Παπακοστή. Η γυναίκα του Λάκη του Κομωτή μετέβη στο διαμέσμα νεαρού Μαντράχαλου. Μοιχεύεται για Μαντόλη. Και όπως φαίνεται από την κλειδαρότρυπα, μοιχεύεται και πολύ σπέσιαλ. Περιμένετε να έρθω να δω κι εγώ από την κλειδαρότρυπα. Τι λέω, κολλασμένος, τι λέω, Θεέ μου συγχώρεσαι. Εδώ, Παπακοστή, στέλνω ενισχύσεις. Μπουκάρετε μέσα και αλλάξτε τους τραχώτα. Τι κολλασμένοι. Μίμη, σε παρακαλώ. Αύριο πάλι. Εντάξει. Πάντως τώρα δεν παίρνουμε καμία προφύλαξη. Μην ανησυχείς, δεν σου είπα ότι παίρνω αντισυλληπτικό χάπι. Άλλο λέω εγώ. Έρχεσαι μέρα μεσημέρι και καμιά ώρα θα μας μπλοκάρει ο άντρας σου. Ο Λάκης, μην ανησυχείς. Τσαμπουκά δεν μπορεί να κάνει, αυτός είναι της Καρπαζιάς. Έπειτα, μετά την αποποινικοποίηση της Μιχίας, η αστυνομία δεν μπορεί να επέμβει. Ποιο φοβάστε λοιπόν? Και εμείς ρε αντίχριστοι, μπρίκια κολλάμε, Παπακώστα!
Εδώ Παπαγιώργης, εδώ Παπαγιώργης. Παπακωστή, καλά τους κάνατε. Να μου στείλεις πίσω τον Παπαγιάννη και εσύ να πας για ενίσχυση των άλλων. Τους έχω στείλει στην κάτω πλατεία. Φαίνεται πως εκεί γίνεται χαμός. Over. Αμαρτωλή, έφτασε η ώρα της Θείας Δίκης. Αμαρτωλή, αμαρτωλή αδίκη. Μπρος. Τι είπες ρε? Και εσείς τι κάνετε ρε κοπάνια? Θα σας κρεμάσω όλους! Όλους κοπάνια! Τάκη! Περτάκη! Έργα το! Άπρε πλάτη βγει πιο μπροστά. Άντε πήγε! Σπεσίας έχει. Καταστροφή! Στην κάτω πλατεία που κάραν οι παπάδες και μου καταστρέφεται καλύτερα μας τέικα. Λυσάξαν οι κερατάδες, γιατί δεν τους καθαρίζουμε μωρέ. Εύκολο είναι να μας στείλουν πάλι στο νοσοκομείο. 5 δίναν από μας πριν από λίγο, 5. Το θέλει μαεστρία, μαεστρία θέλει. Άστε με σαν κύριε σκεφτό, άστε με. Το θέλει πονηριά. Πονηριά θέλει. Βέβαια. Λεφτά και γυναίκες. Και μάλιστα πολλά λεφτά. Πάει ο μεγάλος, του στρίψε. Άσε τα λόγια και άκου. Σώσον Κύριε το λαθόν σου, το ευλόγησον την ανομία σου. Νίκας της ευσεβέσει, κατά βαρβάρων δωρούμενος. Και το σαν φυλάτος δια του σταυρού σου πορείτευμα. Συγγνώμη, μαντάμ, μία ερώτηση. Εσείς ψέλνετε στο μπάνι σας? Σκέφτομαι να αρχίσω από αύριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, κύριε, αφήστε με να κάνουμε τη δουλειά μας. Συγγνώμη, κύριε, μπορώ να σας κάνω μία ερώτηση. Εσείς ψέλνετε στο μπάνι σας? Και βέβαια ψέλνω. Εσείς, μαντάμ? Θα κάνω συχνότερο μπάνιο για να ψέλνω περισσότερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, κύριε, αφήστε με να κάνετε τη δουλειά μας. Σας παρακαλώ. Τι παίρνετε, τι γυρνάτε? Τι γυρνάτε, ρε φίλε? Αφού με και εμείς, παρακαλώ. Συγγνώμη, εσείς ψέλνετε στο μπάνι σας? Πώς δεν ψέλνουμε? Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Όλη μέρα αυτή τη δουλειά κάνουμε. Ψέλνουμε. Βέβαια ψέλνουμε. Δεν βλέπεις εδώ χάμω. Μουσια έχουμε αφήσει για να γίνουμε και παπάδες. Θέλεις να σε ευλογήσω? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Ελέησον, κύριε Ελέησον. Ο Θεός να σε ευλογήσει. Εμάς, θα μας πάρετε εμάς. Εσείς θέλετε στο μπάνι σας? Πώς δεν ψέλνουμε? Αν ψέλνουμε λέει σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Αγαπητοί τηλεθέτες, όπως είδατε, οι κάτοικοι μιας μεγάλης περιοχής άρχισαν ξαφνικά να ψέλνουν στο μπάνιο τους. Το περίεργο αυτό φαινόμενο εξετάζεται από διαπρεπείς επιστήμονες. Θρίαμβος, θρίαμβος, Μαριάμ. Ο λόγος του Κυρίου άρχισε πάλι να ακούγεται στην περιοχή μας. Πρόσεξε, Παπαγιώργη, μην αρχίσει να ακούγεται και στον Κορυδαλό. Πρόσεξε, γιατί δεν έχω καμιά όρεξη να σου φέρνω τσιγάρα. Μην ανησυχείς, το έχω κόψει το κάπνισμα. Άκουσε, Μαριάμ, δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Κάποιος έπρεπε να χτυπήσει τη διαφθορά. Και έτυχε να είμαι αυτός εγώ. Δεν έτυχε. Απλώς έτρεγε ο πισινός σου. Έλα, πάμε τώρα για ύπνο. Όχι, δεν το πήρα εγώ το ρολόι, δεν το πήρα εγώ το ρολόι. Δεν το πήρα εγώ το ρολόι. Ποιο ρολόι ρε μπάμπη? Πάλι εφιάλτες έβλεπες? Έλα, παιδάκι μου, σε πέρασα για τον Παπαγιώργη.
Άντε να σε κοιτάξει κανένας γιατρός, ρε παιδάκι μου. Κοιμάσαι, ξυπνάς, Παπαγιώργη με φωνάζεις. Στο τέλος θα αρχίσουν να μου φυτρώνουνε γένια. Εγώ φταίω, ρε Μάγδα. Με κυνηγάει συνέχεια και στον ύπνο μου. Εκεί που πάω κλείσω τα μάτια μου, τσουπ, ο Παπαγιώργης. Μπάμπη, μου λέει, πόσα καταλουκάν διάβασε σήμερα. Κατάλαβε το παιδάκι μου, όπως στη τηλεόραση με τα πορτοκάλια. Που λέει, εσείς πόσα πορτοκάλια φάγατε σήμερα. Άσε το άλλο. Βλέπω να μ' ανάβει συνέχεια και όλο φωνάζει. Εδώ τα ζουμερά καταλουκά. Και εδώ του και ζυγίζει πορτοκάλια. Πάει ο Μπάμπης, τα μπέρδεψε τα πορτοκάλια του. Το άλλο. Α! Στοπ! Δεν θα με κουφάνεις νυχτιάτικα, εντάξει. Άντε αγοράκι μου, άντε. Πάμε να πέσουμε στο κρεβάτι και τα υπόλοιπα μου τα λες το πρωί. Λες να είμαι Παπαγιώργη. Αμάρε Μπάμπη, και στο ξύπνιο σου βλέπεις εφιάλτες. Ποιος να είναι τέτοια ώρα? Ποιος είναι? Έχει και παρέα. Ποιος κερατάς μου κάνει πλάκα? Μην βγάζεις τσιμουδιά, μια κουβέντα θα σου πω μόναχα. Μην τη ρίξεις. Εφιάλτης, Μαρή. Εφιάλτης έβλεπε και μπερδεμένα όνειρα. Δηλαδή. Με καλέσανε, λέει, στην εκπομπή 3 στον αέρα. Με βάζει ο Αθανασίου, εμένα από εδώ, και βάζει από εκεί τον αρχιαντίχριστο. Αυτός ο μεγάλος που λέτε. Ναι. Και εκεί που άρχισα και τους τα έψανα. Ξύπνησες. Όχι. Άλλαξα κανάλι, Μαριά μου. Και βρέθηκα, λέει, ξαφνικά στο αστυνομικό τμήμα της Hill Street. Αστυνόμος εγώ, αρχιφύλακας ο μεγάλος. Και τότε, λέει, μπουκάρει μέσα, λέει, ο Μπάμπης. Κρατούσε μια ταυτότητα FBI, έγραφε. Ο αρχιφύλακας μου λέει, έχει τοποθετήσει μια βόμβα. Κάνω έτσι να κοιτάξω από κάτω και τι βλέπω. Μία βόμβα. Ναι, πώς το κατάλαβες? Παπαγιώργη, έχεις πολύ μεγάλη φαντασία. Προαίσθηση έχω, Μαριά μου, προαίσθηση έχω. Να δεις που αυτός ο μεγάλος κάτι θα μου σκαρώσει πάλι, ο Αντίχριστος. Θα γίνει. Δεν γίνεται. Θα γίνει. Μεγάλε, μην επιμένεις, δεν γίνεται. Θα γίνει. Μάγδα, πολύ πετσετάκι να πούμε, εγώ λέω να γίνει. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Θα γίνει. Ας γίνει. Έτσι, μπράβο ρε Μάγδα, και εδώ που τα λέμε δεν βγήκες καμένη, ένα μάτσο πετσετάκια πήρες. Ναι, μεγάλε ο Παπαγιώργης. Τι εσύ Μπάμπη ο Παπαγιώργης και τι είναι αυτός? Εδώ κοτσαβά μου Χριστός την πάτησε από τον Ιούδα για 30 αργύρια. Μεγάλε, κάτσε καλά, άλλα τα χρόνια εκείνα, άλλα τώρα. Πλήρωνε ο Ιούδας ποτέ. Πλήρωνε ΔΕΗ. Ούτε κοινόχρηστα είχε, ούτε διόδια, ούτε... Έλα ρε Μπάμπη, εντάξει, θα πάρεις και άλλα λεφτά. Όμως θέλω η δουλειά να γίνει στο τσάκα-τσάκα, έτσι. Άντε μπράβο. Εγώ θα το προχωρήσω. Αλλά θα μας πάρει 2-3 μέρες. Όχι σε 2-3 μέρες, γιατί θα αρχίσω κι εγώ να ψέλνω στο μπάνιο μου. Σώσον Κύριε το λαό, σώσον Κύριε το λαό, και ευλογήσον Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον
την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβεύσει, κατά βαρβάρο μπορούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβεύσει, κατά βαρβάρο δωρούμενος. Εμπρός. Τρελάθηκες τώρα. Μη λες τέτοια, μη λες τέτοια. Και οι τύχοι έχουν παπάδες. Τι πάει να πει φοβάμαι. Απλώς. Ένας ψαλμός την ημέρα, τον γιατρό τον κάνει πέρα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβεύσει, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Εντάξει, φαίνεται πως ο νεαρός έβαλε μυαλό. Κέντρον καλή Παπαβαγγέλη, κέντρον καλή Παπαβαγγέλη. Εδώ Παπαβαγγέλης, εδώ Παπαβαγγέλης. Σ' ακούμε, κέντρον. Σπεύσατε εις αναζήτηση του Παπακοστή. Σπεύσατε εις αναζήτηση του Παπακοστή. Μου ανέφερε προλίγου ότι κυνηγούσε δύο πρεζάκηδες στην κεντρική λεωφόρο. Κεντρική λεωφόρο. Έκτοτε δεν απαντά εις τις επικλήσεις μου. Και ανησυχώ. Over. Σπέβδω με τα χέρια. Over. Εδώ έγινε ό,τι έγινε. Λες να τον φάγανε τα πρεζόνια. Άκουσε τη γλώσσα σου, ευλογημένο. Ο Παπακοστής είναι γάτα. Δεν βλάφτει όμως να κάνουμε τη μία θέση. Δεν ξαναδοκιμάζεις πάλι, μήπως και απαντήσει. Κέντρον καλή Παπακοστή, κέντρον καλή Παπακοστή. Εδώ Παπαντρέας, εδώ Παπαντρέας. Παπαντρέας, εμείς δεν έχουμε κανένα Παπαντρέα. Λες να πιάσαμε καστρί. Κέντρον καλή Παπακοστή, κέντρον καλή Παπακοστή. Εδώ Παπαντρέας, γιατί με έκλεισες κέντρο. Ευλογία Κυρίου. Με συγχωρείτε, εγώ είμαι ιερεύς και επιτελώ κοινωνικοποιημένων έργων. Είστε... Συνάδελφος ιέρος, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ποια εκπομπή, μωρέ, ποια εκπομπή. Κλείσε γρήγορα και άλλαξε συχνότητα. Άσε μας εσείς. Άκου να δεις, παιδί μου. Είδες τι γίνεται με την ελεύθερη ραδιοφωνία. Ιστική μου, κύριε. Εδώ κι εγώμαστε. Κι εγώμαστε. Πάμε. Η Μαρία πήγε στο σούπερ μάρκετ και έχει αφήσει το φαγητό. Πάμε να δείξουμε, Μαρία. Εσύ, Παπαγιάννη, να κάνεις συνέχεια τον Παπακοστή. Συνέχεια τον Παπακοστή. Μάλιστα, παρακαλώ, μην είναι ήσυχος. Παρακαλώ. Κέντρον, καλή Παπακοστή. Κέντρον, καλή Παπακοστή. Κέντρον, καλή Παπακοστή. Κέντρο ελήφθη over. Εδώ Παπακοστής σως και αυλαβής. Εδώ Παπακοστής σως και αυλαβής. Μην ρωτάτε πολλά, γιατί τα πρεζόνια μου την κάνανε γυριστή και το παποράκι διέφυγε με άσπρο Fiat. Κατευθύνεται προς Γλυφάδα. Κατευθύνεται προς Γλυφάδα. Over. Σπεύσατε αδελφοί, σπεύσατε. Σπεύσατε γιατί μυρίζουμε ότι θα βγάλουμε λαγό.
μπορεί να μας οδηγήσει και σε στέκη λαθρεμπόρων. Σπεύσατε. Εν τω μεταξύ, εγώ τον καταδιώκω άμεσα. Σπεύσατε, αδελφοί. Over. Ελήφθη κέντρο. Σπέβδουμε όλο τα φως για να συνδράμουμε τον Παπακωστή. Αμήν. Over. Εδώ ο Παπαγιώργης. Εδώ ο Παπαγιώργης. Κρατήστε κάποια απόσταση. Κρατήστε κάποια απόσταση. Να επέμβετε μόνο σε περίπτωση ανάγκης. Σε περίπτωση ανάγκης. Μόλις εντοπιστεί το στέκι των αμαρτωλών λαθρεμπόρων. Ειδοποιήστε μας να έρθουμε προς ενίσχυση. Προς ενίσχυση. Over. Μάγκη, κατάλαβες τι θα κάνεις. Καλά, δε. Πρωτάρα είμαι. Πρόσεξε γιατί ο παπάς είναι μαφία. Έτσι και αντιληφθεί το παραμικρό, σε βλέπω Μάγκη να ψέλεις στο μπάνιο σου. Μπορεί να μου τον φέρει εμένα η Μάγδα. Τα άλλα άστα είναι δική μου δουλειά. Άλλωστε έχω κάνει στον Καναδά και μπορώ να το παίξω άνετα ελληνοαμερικάνα. Πρόσφερε του Μάγκη λεφτά, λεφτά, πολλά λεφτά, όσα θέλει. Και ό,τι άλλο νομίζεις. Θα του προσφέρω τα πάντα. Λοιπόν, Μάγκη, εμένα τι θα μου προσφέρεις? Α, μεγάλε, νάτι. Άλλο πελάτης, άλλο εργοδότης. Και εγώ με τους εργοδότες μου δεν δημιουργώ ποτέ σχέσεις. Κοίτα επαγγελματισμό η Μάγκη. Πρόσεξε λοιπόν τι ακριβώς θα κάνεις. Συναγερμάκεις τα πουλιά σου, Μάγκη. Ωτέ μου κάνει συμπαράσταση. Εμπρός. Τι? Βρέχει παπάδες. Σκοτώστε τους! Σκοτώστε τους! Τι τρέχει, μεγάλε? Στη Γλυφάδα μου καταστρέψανε το στέκι. Οι παπάδες πάλι. Φαίνεται ότι παρακολουθήσανε κανένα βαποράκι. Έννοια σου και θα στον κάνω εγώ τον αρχιπαπά να δώσει τα ρέστα του. Προς το παρόν δίνει τη μάχη στη Γλυφάδα. Υπερμάχο στα πληγάτα νικητή ήρια. Ως νεοφύλ σαφουδέλ χωρίς την έμεια. Υπερμάχο στα πληγάτα νικητή ήρια.
Έλα ρε παιδάκι μου να μου πεις τι έγινε. Χαμός. Φαντάζομαι το μεγάλο, Καλά, έπαθε την πλάκα του. Εδώ που τα λέμε του έχουν κάνει μεγάλη ζημιά. Εμάς τους 3 περιμένει για να ξελασπώσει. Αλλά φέρε μου εσύ τον παπά και να δεις για πότε στον ξενερώνω εγώ. Α, δεν το ξέρεις καλά. Εγώ θα του το πουλήσω το παραμύθι και θα τον κάνω να τσιμπήσει. Γιατί με έχει για μετανοούσα Μαγδαληνή. Από εκεί και πέρα τι γίνεται. Ρε φέρ τον εσύ και μη σε νοιάζει. Μαγκή, ας πω κάτι. Έτσι και δεν θα αρχίσεις να ψέλνεις στο μπάνιο, εμένα μου τρεπείς τη μύτη. Εγώ μπορεί να ψέλνω, αλλά στο μπάνιο δεν θα είμαι μόνη μου. Αντάτε όμως τώρα παιδιά, γιατί τα πράγματα έχουν αρχίσει να σφίγγουν και να παίρνουν δημοσιότητα. Σύμφωνα με ανακοίνωση της αστυνομίας, τα άτομα που βρέθηκαν ξυλοκοπημένα σε άγνωστο μέχρι σήμερα ντεκέ της Γλυφάδας άρχισαν να συνέρχονται στο ΚΑΤ. Αρνούνται όμως να ομολογήσουν οτιδήποτε και στις ερωτήσεις των ανακριτικών αρχών απαντούν με ψαλμοδίες. Θρίαμβος, θρίαμβος αδελφοί, ακόμα ένας θρίαμβος. Η δράση μας απλώθηκε έξω από τα σύνορα της περιοχής μας. Στα νοσοκομεία και στις φυλακές αντιχούν ψαλμοδίες. Η εγκληματικότητα πέφτει κατακόρυφα. Σήμερα η αμαρτωλή κοινωνία μας αναγεννάται. Και εσείς παριστάνετε τη μαμή. Τι τρέχει Μαριάμ, γιατί μας διακόπτεις? Σε ζητάνε στο τηλέφωνο. Ελπίζω να πρόκειται για κάτι σημαντικό. Μα, σημαντικό το λένε τώρα. Μα τι έπαθες ευλογημένη? Η Μάγδα αυτή παλιό. Σιωπή αμαρτωλή. Το κορίτσι έχει μετανοήσει και το ξέρεις πολύ καλά. Τι σου έκανε και μιλάς έτσι? Θέλει λέει να σε δει επιγόντως και εντελώς ιδιαιτέρως. Καλώς το. Εξήγησέ μου τέλος πάντων ευλογημένη. Υπομονή, Παπαγιώργη μου. Με έσωσες από την αμαρτία και έχω υποχρέωση να σου το ξεπληρώσω. Πώς θα μου το ξεπληρώσεις? Πηγαίνοντας με βόλτα με το ταξί? Υπομονή είπαμε. 5 καζιές είναι το εστιατόριο που θα πάμε. Ας κάνουμε υπομονή. Πάμε σε παρακαλώ. Αντιστραπατσάρο αφεντικό. Άφησα την κακομοίρα και αυτή. Ποιος ξέρει σε τι χέρια θα πέσει. Δηλαδή δεν έχουμε καμία ελπίδα. Καμιά ελπίδα. Με ρημάξανε. Και τώρα πού λες να πάμε? Όπου βρέξει. Κι εμείς έτσι δεν ήρθαμε ξεκάθαρα. Αγωνιστήκαμε και τώρα δέσαμε. Μη στεναχωριέσαι αφεντικό. Μπορεί να πιάσει το κόλπο σου. Με τη Μάρδα και με τη Μάγκη παίζω το τελευταίο χαρτί. Μα δεν έχω ψευδεστήσεις. Παπάς είναι αδιάφθορος. Ναι, αλλά η Μάγκη είναι διεφθαρμένη. Ξέρει αυτή να χειρίζεται τέτοιες καταστάσεις. Δεν έχουμε πιθανότητες, Άκη, δεν έχουμε. Γι' αυτό πάρτε τις βαλίτσες, βάλτε στο αυτοκίνητο, να μην τρέχουμε την τελευταία στιγμή. Κινέζικα μιλάει. Ουφ, θα σκάσω σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι ήπιαμε λίγο παραπάνω. Όχι και λίγο παραπάνω. Του χασμού ήπιαμε. Εγώ νομίζω σήμερα με καβάλισε ο Σατανάς. Δεν αξίζει κόπος? Βεβαίως αξίζει. Σύμφωνα με όσα μου είπες αξίζει, αλλά μόνο που δεν βλέπω το χρήμα. Κρίμα? Όχι κρίμα. Χρήμα. Το money όπως λέτε στο Αμέρικα. Oh yes, money. Just a moment, Papa George. Κάντε τη δουλειά σου. Αχ, Μάγδα, σωθήκαν τα ορφανά της ενορίας μας. Σήμερα θα έχουν αγάπη, τροφή, στέγη. Αν τι νόμιζες, Παπαγιώργη, τζάμπα θα σε κουβάλαγα εδώ. Να είσαι ευλογημένη, κόρη μου. Oh my God. Τι έπαθες? It's terrible. Θα την πειράξουν τα φασόλια, φαίνεται. Δεν το ξέρεις, το φασόλι είναι δύναμή της, Miss Maggie. Με συγχωρείτε, μόλις βγεις έξω από εδώ, εκεί δεξιά είναι toilet woman, το γράφει woman. Sorry, Papa George. Ξέχασα το τσεκ στο σπίτι μου. Τι έκανε? Ξέχασα το τσεκ. Τι θες να πεις με αυτό? I'm sorry, Papa George. Ξέχασα το τσεκ για τα ορφανά στο σπίτι μου. Μάγδα, τι σημαίνει, με δουλεύετε ο ομαδικός? Εγώ δεν. No problem. My house is near. Το σπίτι μου είναι κοντά. Άμα θέλετε πάμε όλοι μαζί να πάρουμε το τσεκ. Βεβαίως να πάμε. Τσιν τσιν, τσιν τσιν.
Εμπρός. Α, πώς το έπαθες και μας θυμήθηκες? Ναι, εμένα έχεις 5 χρόνια να με βγάλεις έξω. Αμερικάνα. Αφού σου λέω ευλογημένη, Έλληνο-Αμερικάνα, όχι Νταρντάνα. Είναι μετρίου αναστήματος, αλλά έχει πολλά λεφτά. Θέλει να κάνει μια δωρεά για τα ορφανά της ενορίας μας. 10 εκατομμύρια είναι αυτά, Μαριάμ. Πώς να τα αφήσω? Και θα πας στο σπίτι της να τα πάρεις? Παπαγιώργη, πρόσεξε. Πρόσεξε, γιατί κυκλοφορεί και πολύ AIDS. Σιγά, Γιάννη. Είμαι και χόντρος, βλέπεις και... Σιγά, έτσι. Έτσι δεν μπορείς. Έτσι, σιγά. Σιγά από έτσι θα πιάσουμε ψήρες εδώ μέσα, όπως φαίνεται. Sorry, Papa George. Άμα δεν θέλεις money, μπορείς να κατέβεις. Money θέλω. AIDS δεν θέλω. Και δεν βρήκα και το φάρμακο ακόμα, μου φαίνεται. Άρρωστη είναι αυτή. Πρώτη φορά τη βλέπω να κάθεται. Ξέρω εγώ, το κάνει από συμπαράσταση. Κοίταξε φίλε μου που η νάση μας βγήκε ευαίσθητη. Εμπρός. Ναι, έλα Μάγκη μου. Μπράβο. Μπράβο Μάγκη, μπράβο. Άρε Μάγκη μεγάλη. Αν τα καταφέρεις ωραία μέχρι που θα σε παντρευτώ. Ναι Μάγκη, ναι. Τι έγινε μεγάλε? Ο παπάς τσίπησε. Αφού η Μάγκη τον πήγε στο σπίτι της, δεν πρόκειται να της φύγει. Συγχαρητήρια. Το ξέρα ότι είσαι μεγάλος. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τι διάλογο. Τζιτζί και πεταλώνουμε. Σάκη, τράβα στο αμάξι και φέρε τις βαλίτσες. Άντε μπράβο, σάλτα. Έτσι κορίτσι μου, με ζωντάνια, μπράβο. Μπράβο μωρό μου, μπράβο. Καλημέρα σας κύριε, τι θέλετε? Να φύγω θέλω, να φύγω, να πάω στο χωριό μου γιατί δεν με βλέπω καλά εδώ στον Πρωτέωσο. Καλά μοιάζει για σταθμό τρένου εδώ μέσα. Δεν με πιάσεις, δεν με πιάσεις. Εγώ μπήκα εδώ μέσα για να σου κάνω κατανάλους. Άρε καταναλωτική κοινωνία. Θέλετε σόρουχα, λυπάμαι αλλά δεν έχουμε μακριά σόβρακα. Δεν με πιάνεις, δεν με πιάνεις. Κοίτα να δεις, εγώ μιας και θα την κάνω κατά χωριό μεριάρι δηλαδή, σκέφτηκα να πάρω και το κατητές για το μαλά μου. Το μαλαμίτσα, ξέρεις το εσύ. Και ξέρεις τι μου είπε όταν έφυγα από το χωριό? Μου λέει Μίτσου, όταν γυρίσεις στο χωριό, βάρα μια κλουτσά πόρτα. Λέω γιατί κλουτσά? Μου λέει δεν θα κρατάς και τίποτα στα χέρια. Και σκέφτηκα κι εγώ να της πάρω έτσι κανένα μοντέρνο βρακί, έτσι για να του παίξεις απελευθερωμένη και φεμινίστρια στις φιλνάδες, ξέρεις, στις κουντοχωριανές και στις συγχωριανές. Με πιάνεις τώρα εσύ? Σε πιάνω, εδώ έχουμε ένα σώρο, μπορείτε να διαλέξετε. Αυτό εδώ είναι καταπληκτικό. Για να δω και τούτο. Σας αρέσει? Να, αυτό θα τις πάρω που είναι εδώ μέσα στο κουτί. Σλιπαντρικό. Ισένα σλιπταντρικό. Ωραία μανούλα, τι δεν βαρέσουν νους εδώ στην πρωτεύουσα.
στραβουμάρα ή εσύ γκαβουμάρα? Να σου πω, είσαι για ένα παπά. Παπά? Δεν θέλω, μη κυνηγάει από την ώρα πάτησα εδώ σμπρουτεύουσα. Βλάχος είσαι. Βλάχος. Αλλά όχι, άιντε, βλαχουρουκάς. Να σιγουρέψω εγώ δίσκου γκαραγκούνικου να σφύρει του καβάς. Για κάτω Μαριάννα. Στο φτυρό. Δεν ξανά πόσκω άλλες βουβάλες. Δεν θέλω ούτε να τις δω. Καλά ρε, λες να είμαι τόσο τυχερός που ψάχνω από το πρωί και δεν δέχεται κανείς να εκτεθεί στον παπά. Κι είσαι παραλαλάς. Τι σας έχει παρέσει εδώ ουλνούς μπρουτεύουσα και παραλαλάτε ρε? Αδερφέ, έκανες την τύχη σου. Τι, για κάν' του μιανά, για κάν' του μιανά. Θα σου εξηγήσω ρε, προχώρα, καθοδόν θα τα πούμε. Πού? Πού θα πάμε να σου πω. Θα φας καλά, Παπαγιώργη. Σκασμός, Καμαρδολή. Θα σε διορθώσω εγώ άμα τελειώσει αυτή η ιστορία. Μη με παρεξηγείς, αστειεύομαι. Εγώ δεν σηκώνω αστεία και μάλιστα τέτοια αστεία. Μαρδελινούλα, τι κάνει αυτή μέσα η τρελή? Δεν τις ξέρεις τώρα τις Αμερικάνες. Δωρεά θα κάνει και ετοιμάζεται για την τελετή. Hello, Papa George. Έλα ευλογημένη, θα νυχτώσουμε. Δεν σ' αρέσει το νύχτα? Μάρτον, κύριε. Τρελάθηκες, αμαρτωλή. Oh, no. Εμείς στο Αμερική δεν έχουμε ταμπού. Θα σε πλακώσω στις γρήγορες, να σου πω εγώ ταμπού και μαμπού. Κολλασμένη. Relax, Παπαζό. Relax. Σιγά, σου είπα και να σου εξηγήσω λίγο τι θα γίνει. Άσε, Έλα ρε προχώρα που μας έπρεξες. Τελείωνε. Δεν μου λες, θα μου βρεις και κόμμηνα. Τα πάμε αυτά, προχώρα. Και δεν θα φάω παλούκι. Όχι, δεν σου λέω. Και θα μου δώσεις και εισιτήριο για την Ολυμπιακάρα. Έγινε, αφού σου είπα εγώ να σου πω. Αλλά μόλις μπούμε μέσα, θα κάνεις ό,τι σου είπα. Εντάξει. Προχώρα. Σιγά, προχώρα. Εδώ είναι 10 εκατομμύρια για του ορφανά. Δώστε λοιπόν, ευλογημένη. Κοντεύεις να μου βγάλεις την ψυχή. Ανοίξεις, Μάγδα? Ανοίξω. Ο προκομμένος μου θα είναι και βρει και βλέπεις την ώρα για να έρθει. Καλάθηκες, Ραμπάμπη. Ποιος είναι αυτός που κουβαλάς? Είναι μέσα ο παπάς. Μέσα είναι. Από εδώ ελάτε. Έλα ευλογημένη. Μην μου βγάζεις την ψυχή πια. Δώστε. Μία αμαρτωλή. Όχι τέτοια πράγματα. Τι κάνεις? Πώς τολμάς, αντίχριστη. Πώς τολμάς. Σε ποιον νόμιζες ότι θα κάνεις αμαρτωλές προτάσεις? Πολύ αδιάφθορος μου το παίζεις, παπά, και θα τη φας την κολοκύθα που έχεις για κεφάλι. Πώς, ώστε παραμύθι Ελληνοαμερικάνα, Τώρα θα δεις τι θα γίνει. Θα σε πάρω να πω τα πάλι, θα μου πάρει χίλιο σατανάς. Ουε, Μανούλα, τι αναμάνησες είναι αυτές? Τι μου μαγειρεύετε, ρε. Τι μου μαγειρεύετε, σατανάδες. Σατανάδες, τι μου μαγειρεύετε. Τι μου μαγειρεύετε. Δεν μου καταραμένοι. Στας, παπά, δεν μη πολύ με ναουδήσεις εσύ εδώ.
Δυστυχώς ακόμα να ξεθυμάνει. Από το πρωί τη βαράει. Πρέπει να του πούμε καμιά κουβέντα. Αυτός που θα του πει την πρώτη κουβέντα δεν θα ζήσει για να του πει και τη δεύτερη. Δηλαδή με λίγα λόγια τη διαλάμε την ομάδα. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Έτσι και κουνηθούμε τώρα, θα γεμίσει ο κόσμος με φωτογραφίες του Παπαγιώργη και θα γελάσει και το παρδαλό κατσίκι. Δηλαδή, πέτυχε ο εκβιασμός των αμαρτωλών, Δυστυχώς, πέτυχε. Από ό,τι μου είπε, τον φωτογραφίσανε την ώρα που είχε αρπάξει μισόγυμνη αυτή την κολλασμένη. Και το χειρότερο, την ώρα που είχε πέσει στο πάτωμα μαζί με τον βλάχο. Κανείς δεν θα πιστέψει, αδελφοί μου, ότι πρόκειται για ξυλοδαρμό. Οι εφημερίδες βεβαίως ευκαιρίες περιμένουν για τέτοια και σίγουρα θα το παρουσιάσουν σαν σεξουαλικό όριο. Έχεις δίκιο. Οι αμαρτωλοί μας κρατάνε στο χέρι. Εδώ τους έχω. Όχι εγώ. Εγώ. Εντάξει ρε Μπάμπη, εντάξει. Το ίδιο είναι. Όχι το ίδιο, πώς το ίδιο. Τι, βγάζει χούφτα στις φωτογραφίες. Καλά το ξέρω, τα χρωστάω όλα σε σένα. Μην είμαστε υπερβολικοί, με 50 ακόμα πετσετάκια βολεύομαι. Εντάξει ρε Μπάμπη, σύμφωνοι. Σάκοντα. Βγάλε τώρα και δώσε μου το φίλο. Θα το στείλω με το σάκι να το εμφανίσει. Και ας τολμήσουν οι παπάδες να μου κάνουν ότι μου κουνιούνται. Κάτσε, εδώ είναι το θέμα. Μπάμπη μεγάλε, πονηρέ, το ξέρω εγώ τι θα είδα. Πούντο, Τι έπαθε ρε Σάκη? Αυτού να με πάρει. Θα μου εξηγήσει ρε Σάκη. Φωτογραφίες, γιόκα. Τι θέλεις να πεις? Ξέχασα να βάλω φιλμ στη μηχανή. Ότι με θα σε σκοτώσω! Θα σε σκοτώσω, άκητε! Μεγάλε στάσου να σου πω, ο παπάς. Ο παπάδες θα έρθει την κηδεία του. Οι παπάδες δεν ξέρουν ότι δεν έχουμε το φιλμ. Για ξαναπες το αυτό ρε Σάκη. Οι παπάδες νομίζουν ότι έχουμε το φιλμ. Ας τους να νομίζουν. Είναι σαν να το έχουμε στα χέρια μας. Επομένως, δεν θα μπορέσουν να κουνηθούνε. Σάκη μεγαλοφυΐα μου. Τι πατήσαμε! Αναγκαστική προσγείωση. Δυστυχώς, αδερφοί. Έτσι που ήρθαν τα πράγματα, θα επιστρέψουμε στα καθαρός εκκλησιαστικά μας καθήκοντα. Ας πάμε ο καθένας στην ενορία του. Και με τον Παπαγιώργη τι θα γίνει? Μην ανησυχείς. Θα βαράει ώσπου να εκτονωθεί. Και ύστερα θα πάρει 2 νταβόρ, θα διαβάσει και το καταλουκάν και όλα θα πάνε όπως πρώτα. Δυστυχώς, αδερφοί, 5 ράσα όλοι κι όλοι δεν την παίρνουμε την πόλη. Λάθος αδερφοί, μην το είστε. Τι νομίζετε ότι εμένα αυτοί οι αντίχριστοι θα με πτωίσουν? Όχι, ο αγώνας θα συνεχιστεί. Με τη βοήθεια του Κυρίου και όλων των ενοριτών και τη δική σας βοήθεια θα συνεχίσω αυτόν τον αγώνα για να τελειώσω το έργο μου. Ο αγώνας τώρα δικαιώνεται. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Άξιος! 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 Άξιος!